Το κάνουμε 2-2, ναι, το κάνουμε. Ωραία, πώς το κάνουμε, same time, παίρνω το πρώτο, πώς θες. Ξεκινάω και μετά παίρνεις το άλλο εσύ. Ωραία. Εντάξει. Όχι, τι έγινε ρε, κατά λάθος κάτι πάτησα. Τι έγινε ρε, κατά λάθος. Κατά λάθος ρε. Κατά λάθος ρε. Κατά λάθος ρε. Κατά λάθος ρε, κάτι βάσκεται. Πού τους έμενους. Έτσι. Горят воспоминания у камина. Αγόρι μου εσύ, αγόρι μου, αν χάσεις είσαι ο πιο κακός παίκτης του πλανήτη, μπρο. Αν χάσεις είσαι ο χειρότερος παίκτης του πλανήτη, μπρο. Пустота.